Σ' αγαπώ, λιώνω φως μου και κάρδιο χτυπώ. Σ' αγαπώ και χιλιάδες φορές θα στο πω. Σ' αγαπώ, στη ζωή έχω μόνο σκοπό. Κυρία Σούλα, πώς αποκτήσατε τόσα ζώα στη συντροφιά σας? Είναι πολλά όντως. Λοιπόν, αυτή εδώ πέρα είναι η Κική. Είναι 2 χρονών και την βρήκα να περιπλανιέται στον δρόμο της Μητρόπολης εδώ. Από την αρχή ήταν λίγο δυσκίνητη και μπορούσα να πω αρκετά φοβισμένη και πεινασμένη. Παρ' όλα αυτά φαινόταν όμως φιλική και με τις γάτες που έχω εδώ πέρα. Μου έκανε κιόλας μου πρόκλεισε και το ενδιαφέρον, ας πούμε. Δεν το περίμενα. Και έτσι αποφάσισα να την κρατήσω. Την τάισα, την περιποιήθηκα. Είναι πολύ φιλική πλέον, αν και εξακολουθεί να είναι λίγο τεμπέλη. Και άλλοι εδώ, οι 2 φίλοι μας που βλέπουμε, πώς βρεθήκανε εδώ? Ο Τάσος που βλέπετε εδώ είχε χαθεί για πολύ καιρό, γιατί το βρήκα τραυματισμένο στα πόδια και ήταν τυφλό στο ένα του μάτι. Περιτριγύριζε εδώ γύρω τα ζώα, τις γάτες και τα σκυλιά και μπορώ να πω ότι έπαιζε μαζί με τον Ηρακλή, το γάτο, αλλά και την Κική. Έτσι ήθελα να το φροντίσω, του έδινα νερό, φαγητό και μάλλον με συμπάθησε και αυτός, γιατί τα βράδια που έφυγα και γυρνούσα το πρωί με ακολουθούσε και το πρωί με περίμενε εκεί στο μαγαζί απ' έξω. Το σκυλάκι αυτό γιατί είναι δεμένο? Αυτό το δένω κάποιες ώρες όταν βρίσκομαι στο μαγαζί και έχω πολλή δουλειά, γιατί προσπαθώ να το μάθω να μην φέρνει συνέχεια το πανικό. Είναι πολύ παιχνιδιάρικος ο Μίτσος. Και παραδόξως, αυτό ήταν σε πολύ καλύτερη κατάσταση όταν το βρήκα στη Μητρόπολη. Πλησίαζε και τα άλλα σκυλιά και παίζαν μαζί. Και συνέχεια στους περαστικούς τους ορμούσε πάνω, ήθελε χάδια, ήθελε να το χαϊδέψουν. Αγάπη. Και κάτι τελευταίο, πιστεύετε ότι το πρόβλημα στο Ρέθυμνο έχει πάρει μεγάλες διαστάσεις? Ναι, σίγουρα. Σίγουρα έχει παίξει ρόλο γι' αυτό η οικονομική κρίση που αναγκάζει τους ανθρώπους να τα παρατούν. Αν και πιστεύω πως ακόμα υπάρχουν άνθρωποι ευαισθητοποιημένοι και θέλουν να υιοθετήσουν ένα ζώο. Η γνώμη μου και συμβουλή είναι να ξεκινήσουν από τα αδέσποτα, αφού κυρίως είναι αυτά που χρειάζονται τη βοήθειά μας.